Επανέρχεται το θέμα της σύνδεσης και λειτουργίας κέντρων μεταναστών και στην Δυτική Ελλάδα μετά τις ανακοινώσεις του Υπουργού Δημόσιας Τάξης Νίκου Δέντια για την ίδρυση 25 τέτοιων κέντρων στη χώρα. Πιο συγκεκριμένα, την ίδρυση 25 χώρων κράτης μεταναστών που μπήκαν παράνομα στη χώρα προανήγγειλε ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης και Προστασίας του Πολίτη Νίκος Δέντης μετά τη συνάντησή του με την Επίτροπο Εσωτερικών Υποθέσεων στις Βρυξέλλες. Ο Υπουργός επανέλαβε στην Επίτροπο αλλά και σε Ευρωπαίους αξιωματούχους πως η Ελλάδα θα τηρήσει τις δεσμεύσεις της αναφορικά με τα θέματα της αντιμετώπισης της παράνομης μετανάστευσης. Στη συνάντηση τέθηκε ιδιαίτερα το πρόβλημα με την υπογεγραμμένη αλλά ουσιαστικά ανενεργή συμφωνία επανεισδοχής με την Τουρκία. Από εκεί και πέρα το θέμα που είχε προκαλέσει πλήθος αντιδράσεων επανέρχεται και όλοι πλέον βρίσκονται εν αναμονή των ανακοινώσεων του Υπουργείου για το πού θα δημιουργηθούν τα κέντρα αυτά. Όπως αναφέρει και το Αγρίνιο Πρέσ, στις προθέσεις της προηγούμενης κυβέρνησης ήταν η δημιουργία τέτοιου κέντρου στο εγκαταλελειμμένο στρατόπεδο στον Αγρίνιο της Αντιλοχίας, κάτι που όμως ματαιώθηκε υπό την πίεση που προκάλεσαν οι σφοδρές αντιδράσεις στην περιοχή. Για την ίδρυση κέντρων κράτησης μεταναστών υπάρχει και απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου Δυτικής Ελλάδας, όπως και του Δήμου Αγρινίου, όπου σαφώς γίνεται αναφορά στο υπαρκτό αυτό πρόβλημα, αλλά παράλληλα καλείται η πολιτεία να μην προχωρήσει σε ευνηδιασμούς και να υπάρξει πριν διαβούλευση. Στις περιοχές υψηλού κινδύνου για την εξάπλωση της ελαιονοσίας από τα κουνούπια συμπεριλαμβάνεται η Αχαΐα και η Δυτική Ελλάδα σήμερα με ανακοίνωση του Κέντρου Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων. Το ΚΕΛΠΝΟ βρίσκεται σε επιφυλακή προκειμένου να αποτραπεί μόνιμη επενεργοποίηση της ασθένειας στην Ελλάδα. Διαβεβαιώνει πάντως ότι η κατάσταση δεν είναι τόσο σοβαρή ώστε να δικαιολογείται η λήψη μέτρων από τους ταξιδιώτες που ταξιδεύουν στην Ελλάδα. Το ΚΕΛΠΝΟ συνιστά στους πολίτες να μην αφήνουν στάσιμα νερά όπου παραπλασιάζουν τα κουνούπια και να χρησιμοποιούν σίτες και ατομοαποθητικά. Στο ποσό των 141.330 ευρώ ανέρχονται τα οφειλόμενα για τις υπερορίες, τις αργίες και τα νυχτερινά στο επιστημονικό και λοιπό προσωπικό του Γενικού Κρατικού Νοσοκομείου Πατρών Άγιος Ανδρέας σύμφωνα με το ΕΡΤ.gr. Πρόκειται για οφειλές από τον Νοέμβριο του 2011 στο Μάρτιο του 2012, οι οποίες αφορούν δεδουλευμένα των εργαζομένων για τη λειτουργία του νοσοκομείου, τις αργίες, τις νύχτες αλλά και περιοριακά για την κάλυψη των αναγκών. Οι εργαζόμενοι έστειλαν σχετική επιστολή στον νέο Υπουργό Υγείας Ανδρέα Λικουρέτζου και του ζητούν να αναλάβει πρωτοβουλίες για την άμεση καταβολή των οφειλών του. Σε διαφορετική περίπτωση, οι εργαζόμενοι απειλούν με κινητοποιήσεις. Με εγκύκλειό του προς τους ιερείς, ο Μητροπολίτης Αιτωλίας και Ακαρνανίας Κοσμάς τους εφιστά την προσοχή για την ημερομηνία την οποία οι μελώνυμφοι θα επιλέγουν για την τέλεση του γάμου τους, προτρέποντάς τους να ελέγχουν την ημέρα. Ειδικότερα σύμφωνα με πληροφορίες του Αγρίνιο News, ο Ποιμενάρχης αναφέρει ότι το εν λόγω μυστήριο δεν πρέπει να τελείται Παρασκευή, καθώς πρόκειται για ημέρα σταυρώσιμη, εγκρατείας, νηστείας, πνευματικής αφυπνίσεως και μαρτυρίου. Μέρα μεσημέρι και σε ώρα πλήρους λειτουργίας του νοσοκομείου Αγρινίου σήκωσαν από το γραφείο των γιατρών της Ορθοπαιδικής Κλινικής τον υπολογιστή μαζί με όλα τα περιφερειακά του, σύμφωνα με το Αγρίνιο News. Η κλοπή έγινε αντιληπτή πολύ γρήγορα από γιατρούς και προσωπικό, αλλά ήταν πολύ αργά για να βρεθούν οι ποντικοί. Παρά τις έρευνες αλλά και την αναστάντωση, δεν μπόρεσε κανείς να βρει τίποτε. Η αστυνομία ειδοποιήθηκε και έφτασε εγκαίρως για τα περαιτέρω, ωστόσο δεν υπάρχει κάτι νεότερο. Πάντως, ερωτηματικά προκαλεί η ευκολία που κάποιος σήκωσε υπολογιστές, οθόνες και πολλά ακόμη και κατάφερε να διασχίσει όλο το νοσοκομείο χωρίς να γίνει αντιληπτός. Ο Εκπολιστικός Σύλλογος Αναπαταχού Βελβινιωτών Η Αγία Τριάδα καλεί όλα τα μέλη και τους φίλους του Συλλόγου να παρευρεθούν στην εθελοντική αιμοδοσία που διοργανώνει την Κυριακή 15 Ιουλίου από τις 9.30 το πρωί ως και τις 1 το μεσημέρι. Η αιμοδοσία θα λάβει χώρα στην αίθουσα πολλαπλών χρήσεων του Συλλόγου στη Βελβίνα. Είναι γεγονός ότι οι ανάγκες για αίμα είναι μεγάλες και το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου απευθύνει έκκληση σε όλους να δώσουν λίγο από το αίμα τους.